Έχουμε λοιπόν. Παναγία μου, θα πάω τίποτα. Τι έγινε ρε παιδιά? Τι έγινε να μου γύρισες? Όχι, είμαι εκεί. Είσαι εκεί και σε βλέπω εδώ, δεν μου έχεις ξανακάνει τέτοια έκπληξη. Πώς σου ήρθα να φάω, δεν είχαμε να πάμε σπίτι. Μου μειώσανε τη σύνταξη. Εγώ τα βλέπω αυτά. Έπαινα 10.000 το μήνα σύνταξη, μου το κάνω 2 εκατοστάρικα. Πώς να ζήσω, έρχομαι εδώ να τρώω μαζί σας. Πού πιες? Γράφετε ρε αυτά να τα δει ο κόσμος. Δημήτρη μου, δεν θέλω να κάτσω εδώ, συγγνώμη. Πού να κάτσω όμως? Δίπλα. Μα δεν θέλω να είσαι στην κουζίνα, να πάμε κάπου άλλο, δεν σε περίμενα. Να φάμε ήρθαμε. Όλοι θα περνάμε από εδώ να τρώμε τώρα. Ο κύριος Παπάς. Εσύ βρε άτιμη άνθρωπε, τι μου κάνεις? Πακετόπα, τι θα μου κάνει πάλι? Αλλά δεν θα τον αφήσουμε εμείς. Δεν μπορεί να βάλει μαύρο στα κανάλια ο παπάς. Ο παπάς σκοτωνόταν μια ζωή, κάτι ψέματα λένε. Δεν μπορεί, είναι καλό παιδί. Αυτό σκοτώθηκε τόσο καιρό για την ΕΡΤ. Είναι δυνατόν αυτός που έκλεισε, που άνοιξε 3 κανάλια, να κλείσει άλλα 3? Άλλο πράγμα ήθελε. Ήθελε να σου αρπάξει το κανάλι από τα καλά, χέρια. μωρέ, αυτό ήθελε. Δεν ήθελε να τα αρπάξει. Είπανε, πρόσεξε, οι άνθρωποι του, αυτός που υποστήριζε, χωρίς δεκάρα να έχουν, μην λέμε ονόματα, ήρθε και λέει, θα μου δώσετε, λέει, το 51%. Λέω, τι άλλο θέλεις? Λέει, θέλω 4 εκπομπές την εβδομάδα πολιτικές. Τις έχω εγώ. Καταλαβαίνετε για ποιον. Αυτά τώρα αυτός κάνει που τα λέμε. Δεκάρα. Να με βλέπει και ο κόσμος για να ακούει. Τι κάνει να τα Να λέμε? με βλέπει και ο κόσμος για να ακούει τι κάνουμε, τι γίνεται με την κυβέρνηση, τι καλά που πάμε. Και λέω, άλλο λέω τίποτα θέλεις. Θέλω να ελέγχω, λέει, για το πολιτικό κομμάτι των ειδήσεων. Τα άλλα λέει για τους γάμους, τα βαφτίσια, ποια άφησε ποιον και ποια παντρεύεται ποιον, θα τα κάνετε εσείς. Λέω, τίποτα άλλο να στήσουμε? Δεν ξέρω, όταν ήμουν μικρός στη γειτονιά μου στην Ακαδημία Πλάτωνος, έτσι το λέγαμε. Τώρα δεν ξέρω πώς το λένε. Λέω, πήγαινε στο καλό αγόρι μου. Το κανάλι δεν πουλιέται σε τρίτους. Δεν τεμαχίζεται Το και κανάλι δεν υφαρπάζεται. ανήκει στον κόσμο μας. Στους εργαζόμενους και σε μένα και σε όλο τον κόσμο που ακούει τις αλήθειες. Και θα λέμε τις αλήθειες και δεν θα κλείσει, κύριε Παπά, που ήσουν στην Αμερική και έφτιαξες και σενάρια ότι σε παρακολουθούσαμε εμείς. Αλλά κάτι κρύβεις εσύ για να φωνάζεις. Δεν ξέρω. Καλά, άντε τώρα. Μισό λεπτάκι. Επί τη ευκαιρία όμως, επειδή πραγματικά ο κόσμος σε αυτό το κανάλι και σε όλα τα κανάλια που δεν έχουν άδεια και μέσα σε αυτά είμαστε κι εμείς, ζει με την αγωνία της επόμενης μέρας και το αν θα έχει δουλειά. Εγώ φοράω μικρόφωνο. Θα σου και πούνε λέω ότι ο κόσμος. Είσαι υπέρ της εργοδοσίας. Λες και σε πληρώνει η κυβέρνηση. Δεν είναι θέμα υπέρ της εργοδοσίας. Δεν έχω μιλήσει ποτέ πάνω σε αυτά. Απλά η ερώτηση έχει να κάνει με τον κόσμο, αυτόν όλο τον κόσμο που κάθε μέρα όταν μπαίνω μέσα με κοιτάζουν μες στα μάτια. Λες και εγώ κάτι γνωρίζω που δεν γνωρίζω τίποτα παραπάνω από ό,τι γνωρίζετε όλοι εμείς. Ήρθε να τους κοιτάξει. Εάν υπάρχει η επόμενη μέρα για τον Α ή για τα υπόλοιπα μαγαζιά. Η επόμενη μέρα υπάρχει, η επόμενη νύχτα υπάρχει και για τους άλλους όμως. Εμείς έχουμε την επόμενη μέρα, οι άλλοι θα έχουν την επόμενη νύχτα. Αν δεν καταλαβαίνουμε, καταλαβαίνουμε. Μάλιστα. Και ανεβαίνει τα εισοδήματα στην Ελλάδα, θα έχουμε πλεόνασμα του χρόνου, θα πέσουν περισσότεροι φόροι, ο κόσμος θα βγάλει από την τσέπη περισσότερα λεφτά, η ανεργία μεγαλώνει, δεν έχουν δώσει θέση εργασίας πουθενά. Τώρα λένε θα δώσουν 4.000 θέσεις. Αυτός ο ξύπνιος μωρέ, ο υφυπουργός υγείας, ποιος είναι αυτός? Πολάκης. Ο Πολάκης. Ναι. Αυτός που είχε πει θα κάνουμε copy-paste. Αυτός είναι. Βλέπω όλα τα παρακολουθώ. Μορφωμένα παιδιά, ρε παιδί. Είχε φτάσει και στην Αμερική. Στην Αμερική είναι. Όχι, στα Ουράλια. Στα Ουράλια. Στα Ουράλια είχα πάει εγώ. Και στα Ουράνια. Θέλανε και να με καλωσορίσουν οι άνθρωποι, μεγάλος επιχειρήν, πάει και φύγει μόνος από εκεί για να τον πάρουμε στη Ρωσία. Στην Αμερική το ίδιο θέλανε, αλλά εγώ δεν φεύγω από εδώ από το σπίτι μου, με τίποτα. Και ο Α υπάρχει και οι υπάλληλοι μας θα υπάρχουν και όλοι θα δουλεύουμε και είμαστε υπέρ των εργαζομένων. Το κανάλι δεν ανοίξει εμένα. 750 άτομα δουλεύουν άμεσα και άλλα 750 απ' έξω που κερδίζουν, που μας κάνουν προμηθευτές και τέτοια πράγματα. Αυτά πέρα να σας πω, Ελενάκη μου. Γιατί είναι η πρώτη μέρα. Αλλά δεν είχε προετοιμάσει κανείς ατίμη. Μα δεν ήθελα να προετοιμάσει. Το ότι όμως επέλεξε την Ελένη τη Μενεγάκη. Η Βασίλισσά μας είναι. Μην τα λέμε Βέβαια αυτά το όνομα Βασιλιάς, παιδιά, καταργήσαμε. Δεν θα υπάρχει τέτοιο πράγμα. Τώρα θα υπάρχει μόνο ο Μπολσεβίκος. Πάμε παρακάτω. Πες. Τι να πω τώρα, εγώ μετά από αυτά, τι να πω, θα πάω σε διαφημίσεις καλύτερα. Με διώχνεις.
Όχι, θα αφήσω λίγο τον κόσμο να ηρεμήσει, να πιει και αυτή ένα ποτήρι νερό. Πιω κι εγώ ένα γιατί στέγνωσα. Εσύ, βρεάτη με. Δεν μπορούσα να το ξέρω κι εγώ, κόντευα να φύγω από την καρέκλα. Γιατί δεν έχει ξαναγίνει. Έκπληξη είναι και πίσω από τις κάμερες, τον μπροστά. Δεν έχει ξαναγίνει. Το πρωί δεν το κατάλαβες? Όχι, και το είπα. Λέω τι εννοούσε πάλι αυτός. Κάτι ετοιμάζει πάλι. Το είπα και το είπα στην έναρξη της εκπομπής. Λέω, ακούσατε κάτι που είπε? Κάτι είπε. Περίμενα τα φάρμακά μου που σου είπα, θα βγάλω το holder και περιμένω. Ολοζώντανα, να είμαστε. Γι' αυτό πάμε σε διαφημίσεις. Αυτά είναι τα δικά μας τα οικογενειακά. Τα οικογενειακά μας. Τα αναπτύξαμε λίγο παραπάνω. Όλα καλά. Αλφα, ερχόμαστε.